έπεσα σε μία άκρος ενδιαφέρουσα πληροφορία, την οποία δεν άξα. Έπρεπε πάση θυσία να τη μοιραστώ μαζί σας και μέχρι το πέρας της εκπομπής είμαι σίγουρος πως και εσείς αυτόματα, χωρίς καν να κάνω εγώ ξανά δεύτερη υπενθύμηση, ούτε για like ούτε για κοινοποίηση, είμαι σίγουρος πως μόνοι σας θα έχετε κοινοποιήσει απευθείας αυτήν την εκπομπή σε όποιον πιστεύετε πως ενδιαφέρεται για παρόμοια θεματολογία. Κρατηθείτε λοιπόν, σήμερα θα σας τρελάνω. Για να μπορέσουμε λοιπόν να απαντήσουμε τι πραγματικά ψάχνει ο Πούτιν στην Ουκρανία, σήμερα θα μεταφερθούμε στην αρχαία Ελλάδα, την αρχαία Αίγυπτο και στην αρχαία Τρία, οπότε κάντε το σταυρό σας μερικοί. Γνωρίζουμε από τον Πλούταρχο πως στην αρχαιότητα η θεά Ίσιδα ταυτιζόταν με την Αθηνά, την ελληνική θεά της σοφίας, αλλά και του πολέμου. Κρατηθείτε, και του πολέμου. Το σημειώνουμε αυτό. Η Αθηνά είχε μία ετεροθαλή αδελφή, την οποία οι Έλληνες δεν τη γνωρίζουν, μία μελαχρινή κοπέλα που την έλεγαν Παλάδα, την οποία αγαπούσε περισσότερο από όλους η Αθηνά. Ξένιαστες λοιπόν έπαιζαν στους κάμπους της Ανατολίας, τρέξιμο, πάλι και παιχνίδια με δώρατα καθώς και ασπίδες. Όμως μια μέρα η Αθηνά αποσπάστηκε δυστυχώς, γλίστρισε και σκότωσε κατά λάθος την Παλάδα. Από τότε αποκαλούσε τον εαυτό της Παλάδα Αθηνά, Παλάς Αθηνά, για να αναγνωρίσει την σκοτεινή πλευρά του εαυτού της, όπως κατά μία έννοια η Νέφθης της Αιγυπτιακής μυθολογίας αντιπροσωπεύει την σκοτεινή πλευρά αντίστοιχα της θεάς Ίσιδας. Στη συνέχεια η Αθηνά σκάλισε ένα άγαλμα, παρακαλώ, της Παλάδας από μαύρο ξύλο, λέει, για να μνημονεύει εις τους αιώνας των αιώνων το όνομα και την παρουσία της Παλάδος. Αυτό το άγαλμα από μαύρο ξύλο που της είχε αφιερώσει, θέλω όλοι να το συγκρατήσετε πολύ καλά στο μυαλό σας μέχρι να περάσει αυτή η εκπομπή. Αυτό το άγαλμα λοιπόν που ονομάζεται Παλάδιο, σκαλισμένο στο χέρι από μία θεά και πλημμένο από τα δάκρυά της, δακρύβρεχτο ουσιαστικά, ήταν σεβαστό ως αντικείμενο δύναμης που άλλαζε τον κόσμο στην αρχαιότητα. Όταν οι κάτοικοι της Ανατολίας το είχαν στην πρωτεύουσά τους, το γνωστό μας Ήλιον, η Τρία ήταν η μεγαλύτερη πόλη στον κόσμο. Οι Έλληνες θέλησαν να μάθουν τι γνώριζαν οι Τρώες και αποφάσισαν να εκστρατεύσουν εναντίον τους προκειμένου να μάθουν ποια ήταν η πηγή της δύναμης των Τρώων. Και όχι για την ωραία Ελένη, όπως μας λέει ο Όμηρος στην Ιλιάδα ή όπως διασώθηκε φυσικά αργότερα. Μετά την κατάκτηση του Ηλίου και της Τρίας, όταν οι Έλληνες το μετέφεραν θριαμβευτικά πίσω στην Ελλάδα το Παλάδιο, η ηγεσία του παγκόσμιου πολιτισμού πέρασε σε αυτούς, αλλά κάποιοι εικάζουν πως το Παλάδιο διασώθηκε από τον Ενία τελικά και μεταφέρθηκε στην Ιταλία, όπου αφιερώθηκε στο ναό της θεάς Βέστα, η οποία Ιταλία επίσης γνώρισε τεράστια αύξηση της δύναμής της τους επόμενους αιώνες. Αργότερα θαύτηκε το Παλάδιο κάτω από την Ρώμη με όλο της το μεγαλείο, μέχρι που ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος το βρήκε και το μετέφερε στην Κωνσταντινούπολη, όταν και έγινε το κέντρο της παγκόσμιας πνευματικότητας και ιδίως του χριστιανισμού το 313 μετά Χριστόν. Κανείς δεν γνωρίζει τι απέγινε στη συνέχεια και αν το είχαν στην κατοχή τους οι Μογγόλοι, οι Οθωμανοί, οι Βενετσιάνοι, οι Γενοβέζοι ή ακόμα και οι Σταυροφόροι της Δυτικής Ευρώπης. Πάντως, όποιος και να ήταν ο κάτοχός του, είχε ουσιαστικά την απόλυτη εξουσία της θεάς του πολέμου, της Αθηνάς Παλάδας, στα χέρια του.
Η λατρεία της Νέφθυδος, της Αιγυπτιακής θεότητας, της σκοτεινής πλευράς ουσιαστικά δηλαδή της Αθηνάς, ήτι του πολέμου και της εσωτερικής αυτογνωσίας μέσω των δοκιμασιών του πόνου, μαζί με τα ελληνικά καθώς και κωδικοποιημένα χριστιανικά αντίστοιχα, αποτελούν ένα από τα πιο σκοτεινά και ισχυρά ρεύματα του δυτικού αποκρυφισμού. Μεγάλες δυνάμεις σαν αυτές διαμορφώνουν την ιστορία του κόσμου ακόμη και τώρα που μιλάμε, παρόλο που ο κόσμος έχει μαύρα μεσάνυχτα για το τι σημαίνει αποκρυφισμός, ποιες είναι οι μεγάλες μυστικές του δυνάμεις και πώς επηρεάζεται από αυτές ο κόσμος μας. Πού θέλω όμως να καταλήξω? Κρατηθείτε. Σήμερα εικάζεται πως το παλάδιο είναι κρυμμένο κάπου στην Ανατολική Ευρώπη. Γι' αυτό και τον τελευταίο καιρό οι μεγάλες δυνάμεις, και η Δυτική αλλά και η Ρωσία, και ιδίως οι τέκτονες της Ρωσίας, επιδίωξαν να ελέγξουν αυτήν την περιοχή. Γι' αυτό και βλέπουμε αυτές τις σφοδρές συγκρούσεις στην Ουκρανία, που ουσιαστικά δεν λένε να τελειώσουν. Μερικοί αποκρυφιστές πιστεύουν ότι όλα γίνονται, και αν θέλετε το πιστεύετε ή όχι, για την ανάκτηση του κοιμηλίου της Παλάδος. Σύμπτωση? Τυχαίο? Να πρόκειται για θεωρία συνωμοσίας? Εγώ το αφήνω καθαρά πάνω στην σκέψη και την κρίση σας. Θα περιμένω φυσικά να μου γράψετε στα σχόλια ποια είναι η γνώμη σας για αυτό το θέμα το οποίο σήμερα σας ανέφερα. Το μόνο που θα ήθελα να πω πριν κλείσω είναι, έχω μία ερώτηση. Τι να είναι άραγε αυτό το παλάδιο? Τι να είναι άραγε αυτό το παλάδιο που έφτιαξε η Αθηνά για να τιμήσει την ετεροθαλή αδελφή της Παλάδα? Να είναι κάποιο όπλο? Να είναι κάποιο σύστημα το οποίο δεν το γνωρίζουμε εμείς σήμερα? Να είναι κάποια χαμένη απόκρυφη τεχνολογία? Όσοι γελάσουν, και το ξέρω πως μερικοί θα γελάσουν, ένα 5-10%, να μην γελάσουν, καθώς είναι αποδεδειγμένο πλέον ότι στην αρχαιότητα υπήρχαν τεράστιες υπερτεχνολογίες. Απόδειξη για αυτό που σας λέω είναι πως μέχρι και σήμερα ακόμα οι άνθρωποι πασχίζουν να καταλάβουν πώς χτίστηκαν οι πυραμίδες, χώνοντας μικρά και όλο και μικρότερα ρομποτάκια στις σχισμές της μεγάλης πυραμίδας της Γκίζας. Επίσης κανείς δεν γνωρίζει πώς στο Τιουανάκου και πώς στη Βολιβία και στο Περού κατάφεραν οι άνθρωποι να χτίσουν σε χιλιάδες μέτρα υψόμετρο μεγαλυθικά τείχη, τα οποία είναι μόνο από μινάρια. Κανείς δεν γνωρίζει τι άλλο υπήρχε εκεί πάνω, οπότε φανταστείτε τι τεράστια τεχνολογία είχαν οι αρχαίοι πολιτισμοί. Να πιστέψουμε λοιπόν ότι ο Πούτιν ψάχνει το παλάδιο στην Ανατολική Ευρώπη, στην Ουκρανία, στην καρδιά της Ουκρανίας. Να πιστέψουμε ότι πολύ πιθανόν να πρόκειται για μάχη, για πόλεμο μεταξύ ελευθεροτεκτώνων της Ρωσίας και της Ουκρανίας, όπως μου είχε πει χαρακτηριστικά πριν από ένα περίπου χρόνο ένας φίλος του καναλιού. Και αυτό επίσης θα το αφήσω πάνω σας. Έξυπνοι άνθρωποι είστε. Περιμένω να κάνετε οπωσδήποτε κοινοποίηση και like το βίντεο, εγγραφή φυσικά στο κανάλι αν σας ενδιαφέρουν παρόμοια θέματα, και περιμένω οπωσδήποτε να διαβάσω στα σχόλια τα έξυπνα και ωραία σας μηνύματα. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια σε όλους. Τροφή για σκέψη. Γεια σας.